Το δικό μου είμαι ο Βάλερ. Εδώ δίπλα έχω το φίλο μου το... Φιλαράκι, εδώ δεν πήραμε, θα το λέω και δύο όμως. Στην υγειά μας. Λουί! Λουί, πώς δεν μισπάς το λαιμό αγόρι μου. Δεν και πες τίποτα. Α, κοκκινομάλατα. Κάτσε παρέα. Το νόμο θα σου κάτσει, λέει. Δεν βάζω μαλάκα. Όχι. Ακούς Λουί, δεν τραβάω φωτογραφίες πρώτα. Έχει μια άλλη φωτογραφία. Πάρε κάποιες, ρε. Είμαι για αυτό εσένα, ρε. Ο Λουί του άρεσε τόσο πολύ να έχει κάτι στο στόμα του. Δεν σ' άρεσε παραγωγή κάθε. Και σε λεπτό, Ναι, το ξέρω. Έτσι δεν είναι. Έλα, στο τράβα εσύ τώρα. Μην πάτε σίγουρα, συνεχίζει, μην πάτε σίγουρα. Εγώ πιο έξυπνος. Φαντάζομαι, ξέρεις. Αμέσως την κοπέλα μιλιάζονται. Έλα, τώρα λίγο. Δεν έκρινε την ομαλάρα μου. Έλα, μαλακάσαι. Δεν ξέρω το καλύτερο. Μιλιάς, του πάτεις πολύ ρε μαλάκα για... Πάμε. Οίνα. Εγώ πίνα αυτά και με πάω. Κάμε σε πάλι. Φέρε λίγο από αυτά. Φέρε λίγο. Δεν είναι πολύ φίλε. Τι έπαθες ρε Λουί. Έσανε, κάνει κεφάλι. Μπήκα αυτό η πούτια. Μην τραβάς το κόλλο μου. Δεν τραβάει εμένα. Ρε!